Άφησα το τζάκετ μου εδώ χτες. Το είδες? Δεν το νομίζω. Ω, Στάσου. Κάτι έλεγε Σκίπερ για αυτό. Η Σκίπερ? Νομίζω πως το πήρε. Φίλε. Πού είναι το τζάκετ μου? Χαλάρωσε. Είναι εκεί πέρα με τα ρούχα που φόρεσα χθες το βράδυ. Αυτά είναι βρώμικα. Αυτό δεν είναι εδώ. Μα δεν γίνεται. Κάτσε. Ούτε η τσάντα μου είναι εδώ. Μπορεί να την άφησα στο αμάξι. Στο αμάξι? Ποιανού αμάξι? Της αδερφής της Ρενέ. Με έφερε σπίτι. Hey! Έλα. Πρέπει να βρούμε το τζάκετ μου. Μήπως μπορείς να μου πεις γιατί έχεις φρικάρει για ένα τζάκετ? Κάποια στιγμή, όταν σταματήσω να είμαι θυμωμένη και όταν αρχίσω να σου ξαναμιλάω. Γεια σου, Μπάρμπι. Έπρεπε να δεις τη Σκίπερ στο πάρτι χτες το βράδυ. Είχε πολύ πλάκα. Σωστά. Αλλά, για να μαντέψω η τσάντα σου. Την άφησε στο αμάξι μου όταν σε άφησα σπίτι. Ναι! Σε ευχαριστώ. Είχε και ένα τζάκετ μέσα, το άσπρο ροζ τζάκετ μου. Υπήρχε ένα τζάκετ. Το άφησα μέσα. Ξέρεις κάτι? Είμαι σίγουρη πως η Ρενέ το έχει. Μερικές φορές πάει για τζόκινγκ τα πρωινά. Κάνει κρύο σήμερα, μάλλον. Μόλις το είδε, σκέφτηκε. Αυτό δεν είναι της Μπάρμπι. Δεν θα την πειράξει. Της αρέσει πολύ, ξέρεις, αυτό το τζάκετ. Αυτό μάλλον θα γίνει τέλειο. Αλλά δεν είμαι ακόμα σίγουρη πως ένα μεγαλύτερο στάντ φέρνει και πιο πολλούς πελάτες. Είναι προσφορά και ζήτηση. Εσείς δημιουργείτε την προσφορά, εγώ τη ζήτηση. Είναι απλή οικονομία. Δεν νομίζω πως δουλεύει έτσι ακριβώς. Πιστέψτε με. Πηγαίνετε να φτιάξετε λεμονάδα, εγώ θα αρχίσω να φτιάχνω το ηλεκτρικό δίκτυο. Εκεί είναι. Στο είπα πως θα τη βρίσκαμε. Γεια σας, παιδιά. Θα κάνετε πρωινό τζόκινγκ μαζί μου? Όχι σήμερα. Μήπως πήρες το τζάκετ μου? Ροζ με άσπρα μανίκια. Ναι, το ήξερα πως είναι δικό σου. Θα το έφερνα στο σπίτι σου, αλλά... Αλλά? Πέρασε η Νίκη και είχε βγάλει βόλτα τα σκυλιά και κρύωνε πολύ. Είχε να τριχιάσει ολόκληρη από το κρύο η καημένη. Έτσι της είπα να της το δανείσω. Εντάξει. Ναι, κανένα πρόβλημα. Θα την πάρω τηλέφωνο και μετά... Για δες. Ξέχασε το κινητό της. Ξανά. Μπορείς να της το δώσεις όταν τη δεις. Λοιπόν, μήπως σου είπε πως τα πού θα πήγαινε βόλτα? Νομίζω θα πήγαινε στο πάρκο με τους σκύλους. Εντάξει, χάρηκα που τα είπαμε. Παιδιά, κόλλησα! Βοήθεια!